κάτω από αυτά τα σκεπάσματα. Ω, δεν έχω ξαναδεί τόσο άσχημο και μεγάλο γλυφιτζούρι. Και το δικό μου είναι έτσι, αλλά τουλάχιστον δεν είναι τόσο μεγάλο. Κορίτσια, αυτή τη φορά δεν είμαστε τυχερές. Και πιο πολύ η Κάντι. Ναι, όντως. Αλλά πρέπει να φας το γλυφιτζούρι πρώτη, γιατί το δικό σου είναι το πιο μικρό. Θα δοκιμάσω, ελπίζω να μην ξεράσω. Δεν νόμιζα ότι θα είναι τόσο νόστιμο. Η μύγα ζωντάνεψε. Αηδία. Είχα μια ζωντανή μύγα στο στόμα μου. Γιατί γελάτε, Πόλη, η σειρά σου. Αυτό φοβόμουν. Ελπίζω να μην με τσιμπήσει αυτός ο σκορπιός. Αλλά η γεύση του δεν είναι καν άσχημη. Θέλω να το φάω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Όχ, ξέχασα τελείως την έκπληξη που είναι μέσα. Πραγματικός σκορπιός. Όχι. Και μόλις με τσίμησε στη μύτη. Πονάω η μύτη μου. Και υποτίθεται ότι είμαστε φίλες. Γελάνε. Κάντι, η ίδια μοίρα σε περιμένει. Γιατί, το ψάρι δεν θα με τσιμπήσει. Απλά είναι χυδαίο. Έχετε δίκιο, το γλυφιτζούρι έχει πολύ ωραία γεύση. Έχω μια ιδέα. Πόλη, ενώ τρώει, ας παίξουμε. Έλα, Πόλη, μην κοιμάσαι, ξύπνα σου είπα. Η Κάντι έχει σχεδόν τελειώσει. Γιατί χάνω χρόνο. Υπάρχει ένας πολύ καλός τρόπος να καταβροχθήσω αυτό το γλυφιτζούρι πολύ πιο γρήγορα. Προσοχή με τη βαριοπούλα. Λοιπόν, Τέλος! Κορίτσια, δεν θα με περιμένετε πολύ. Είναι τόσο νόστιμο. Είμαι τόσο χαρούμενη. Έχω κι άλλα. Και τι γίνεται με το ψάρι? ελπίζω να το ξεχάσεις. Είναι τόσο άσχημο. Και βρωμάει. Είναι ζωντανό και με χτυπάει δυνατά με την ουρά του. Η Κάντι ξελοκοπήθηκε από ψάρι. Δεν είναι αστείο. Τώρα θα το φάω αμέσως. Ωχ, ήμουν λίγο βιαστική. Γιατί είναι πολύ αδιαστικό. Παραλίγο να κάνω εμετό. Πρέπει να το φας. Ξέρω πώς να το κάνω γρήγορα. Έτοιμο, ήταν δύσκολο αλλά το κατάφερα. Απονάω. Κάντι, πρόσεχε την επόμενη φορά. Ουφ. Αυτή τη φορά ανοίγω πρώτη το καπάκι. Wow, λατρεύω το Twix. Μαμά μου. Και εμένα μου αρέσει αυτή η σοκολάτα γιατί είναι τόσο μικρή. Δεν έχω τύχη. Wow, κοίτα τι γίγαντας. Αυτό είναι μια καλή σοκολάτα. Ζάρα, θα φας πρώτη. Με ευχαρίστηση. Ελπίζω η σοκολάτα μου να είναι τουλάχιστον η πιο νόστιμη. Το να το φας με τα χέρια σου είναι δύσκολο, οπότε θα το κάνω με τσιμπιδάκια. Θα δοκιμάσω. Μια χαρά. Πολύ νόστιμο. Τα καταφέρνω. Τώρα εγώ θέλω πολύ να δοκιμάσω αυτή τη τεράστια σοκολάτα. Λίλα, γιατί πετάς τα σκουπίδια, δεν είναι ωραίο. Ήθελα να πάρω ένα γρήγορο δάγκωμα από το Twix. Είναι έξω πραγματικά νόστιμο. Θέλω να το φάω αμέσως. Πρόσεχε, θα μας σκεπάσεις με σοκολάτα αν συνεχίσεις έτσι. Τι νόστιμη σοκολάτα και είναι κακό αυτό. Κουράστηκα να τρώω. Όχι, πρέπει να τελειώσεις το δεύτερο κομμάτι. Θα προσπαθήσω. Ξέρω έναν τρόπο πως μπορείς να φας κάτι πολύ γρήγορα. Δεν δούλεψε. Τώρα δούλεψε. Απλώς χρειαζόμουν βοήθεια. Τι γίνεται με το λαιμό μου? Μη στεναχωριέσαι, σου πάει. Λοιπόν, τώρα είναι η σειρά μου να φάω τη σοκολάτα. Αλλά πρώτα θα κάνω φάρσα στη Λίλα. Αναρωτιέμαι αν μοιάζω με βαμπύρ με κοινόδοντες. Ναι, αλλά γιατί οι κοινόδοντες είναι καφέ. Έκανα όλους να γελάσουν. Τώρα μπορώ να φάω. Νόστιμο. Δεν υπάρχει τίποτα πιο καλύτερο από το Twix. Να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Τι μας περιμένει αυτή τη φορά? Τι? Αυτό είναι? Αλλά τα κουκούτσια από καρπούζι δεν τρώγονται καν. Εγώ έχω ένα αληθινό καρπούζι ή μάλλον ένα μέρος του. Εγώ πήρα ένα ολόκληρο καρπούζι. Αλλά πρώτη θα φάει η Πόλη.
Σωστά, γιατί είμαι η πιο πεινασμένη εδώ. Νόστιμο, τι ζουμερό και γλυκό καρπούζι. Θα το φάω γρήγορα. Πεντανόστιμο. Αλλά τι να κάνω με τα κουκούτσια? Λίλα, βοήθησέ με. Λοιπόν... Wow, Πόλη, τα κουκούτσια σου τρύπησαν το καρπούζι μου. Τώρα ξέρω ότι μέσα του έχει πολύχρωμα γλυκάκια. Τέλεια! Και τα γλυκάκια είναι πολύ νόστιμα. Γιατί να καθυστερήσω? Θα φάω όλα τα γλυκάκια ταυτόχρονα. Τι νόστιμα! Κάτι μου λέει ότι η φλούδα του καρπουζιού είναι τόσο νόστιμη όσο και το εσωτερικό του. Και είναι αλήθεια! Είμαι ευχαριστημένη! Πόσο τυχερή είμαι! Κορίτσια, έχω παραφάει! Λοιπόν, Τζάρα, ήρθε η ώρα για το κουκούτσι σου. Το να φας ένα κουκούτσι είναι περίεργο, δεν είναι καθόλου νόστιμο. Αλλά ξέρω τι να το κάνω. Γιατί να μην καλλιεργώ ένα αληθινό καρπούζι? Η γιαγιά μου με έμαθε πώς να φροντίζω τα φυτά. Ζάρα, πρόσεχε! Τώρα θα σκορπίσεις το χώμα σε όλο το τραπέζι. Έλα, μας μπήκε και στο στόμα. Στην τρύπα που έγινε πρέπει να βάλετε το σπόρο. Να πάει βαθιά. Μετά ρίχνω νερό πάνω του. Με λιμόνα να περιμένουμε. Έλα. Wow! Πόσο γρήγορα γίνονται όλα. Δεν πιστεύω ότι το κατάφερε. Ορίστε! Το καρπούζι μου έχει φυτρώσει. Ήρθε η ώρα να το σπάσω σε κομμάτια για να τα φάω. Επιτέλους μπορώ να απολαύσω ένα φρέσκο, γλυκό και ζουμερό καρπούζι. Τόσο νόστιμο! Ζάρα, τρως τόσο αστεία, αλλά μπράβο σου. Θα βάλω τα γλυκά κάτω από το γύψο και κανείς δεν θα το προσέξει. Έρχεται! Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχετε γλυκά? Καθόλου! Και αν κοιτάξω, αχα, το ήξερα. Πολλά γλυκά. Δεν είδες την πινακίδα? Όχι γλυκά στο νοσοκομείο. Θα πρέπει να σου τα πάρω όλα. Όλα. Δώστα μου. Δεν θέλω να τα ξαναδώ. Τι θα κάνω χωρίς γλυκά? Περίμενε λίγο. Κατάφερα να κρύψω ένα. Τέλεια! Νόστιμο! Θέλω κι άλλο. Όχι, τελείωσε. Ιδέα! Θα στείλω στα παιδιά. Θα με βοηθήσουν. Μήνυμα είναι από την Κάντι. Τι? Της τελείωσαν τα γλυκά. Πρέπει να τη βοηθήσουμε. Δεν θα την αφήσω να υποφέρει. Θα πάρω το σακίδιο και όλα αυτά τα γλυκά. Λοιπόν, φεύγω. Να το νοσοκομείο. Σταματήστε. Όχι, δεν μπορείς να φέρεις γλυκά στο νοσοκομείο. Κοίτα το σημάδι. Όχι βρε, εντάξει. Πόσο τους βαρέθηκα. Ασθενείς, γεια σας. Πώς είναι το μωράκι σας? Φυσικά περάστε. Καλή ιδέα. Για αρχή θα αλλάξω εμφάνιση. Μου πάει το ροζ. Τώρα θα βάλω όλα τα γλυκά στο σακίδιό μου. Έτσι. Και τώρα θα το βάλω κάτω από το σακάκι μου. Φαίνεται ότι θα γίνω μαμά. Γεια σας. Μπορώ να περάσω? Περιμένετε, μωρό. Φυσικά, περάστε. Είμαι μέσα. Τι περίεργο κορίτσι. Ω, Σούζι, είσαι εσύ, δεν σε αναγνώρισα. Γεια σου, τι γίνεται με την κοιλιά σου? Είναι σακίδιο? Τι έχει μέσα? Γλυκά. Τέλεια, είσαι η καλύτερη. Θέλω με ντάμς, τα λατρεύω. Γεια σας. Όχι σνακ μέσα, για δώστο μου. Αυτό είναι καλύτερο. Τώρα μπορείς να περάσεις. Ποιος είναι ο επόμενος? Τι συνέβη? Τι κάνουμε? Πρέπει να πάμε επειγόντως στο χειρουργείο. Καημένη, δεν είναι καλά. Μα γιατί στέκεστε? Εμπρός! Τι γίνεται με εσάς? Όχι, Σούζι, τι έπαθες?
Μπορώ να κολλήσω κάτι? Χαλάρωσε, είμαι καλά. Γεια σου! Είναι μεταμφίεση για τα γλυκά. Κοίτα πόσα έχω. Έλα, όρμα! Τα αρκουδάκια ζελιδάκια είναι τέλεια. Όχι γλυκά. Τι να κάνω με τα πατατάκια, ιδέα. Λοιπόν, χρόνος να αλλάξω. Ιατρική ρόμπα, μανικιά, γιακάς και... φυσικά η ταυτότητα. Είμαι έτοιμη. Καλησπέρα συνάδελφοι, ήρθα να σε αντικαταστήσω. Επιτέλους, ευτυχώς. Ναι, αντίο. Γεια σου. Ήρθε η ώρα για... δεν βλέπεις την ταμπέλα? Όχι λιχουδιές. Σωστά, δώσ' το εδώ. Είναι χρήσιμο για μένα. Delivery. Νοσοκόμα! Εγώ είμαι, δεν με αναγνωρίζεις? Σούζη, γεια σου φιλενάδα, τι έχεις? Τόσα γλυκά! Ωραία, μου αρέσει το Twix. Έλα εδώ. Τι νόστιμο, μαμά μου. Πάντα στη διάθεσή σου. Οχ. Τι είναι? Λοιπόν, θα σας κανονίσω τώρα. Παρακαλώ, κρατήστε το, πρέπει να τρέξω. Πού πας, θα σε φτιάξω. Την έχασα. Είναι εδώ. Περίμενε. Πονάει το κεφάλι μου. Δεν έχετε κάτι για πονοκέφαλο? Έχω. Πρέπει να βρω κάτι τώρα. Βέβαια, αυτή η καραμέλα θα κάνει. Εδώ είναι το πιο καινούριο φάρμακο. Πάρτε το. Ελπίζω να μην το καταλάβει. Νόστιμο. Τα χάπια δεν πρέπει να είναι έτσι. Είναι καραμέλα. Δεν είσαι γιατρός. Πρέπει να φύγω. Το κεφάλι μου. Σίγουρα θα τα καταφέρουμε. Τι? Περιμένετε. Πού την πας? Δεν βλέπετε, δεν μπορεί να περπατήσει. Λυπάμαι πολύ, φυσικά προχωρήστε, καημένο κορίτσι. Περίμενε λίγο, τι είναι αυτό? Ίχνος καραμέλας? Για σταθείτε, το ήξερα. Φύγετε από εδώ και μην ξεχνάτε τη φιλενάδα σου. Μα τι θράσος, τι θράσος. Καλησπέρα, δεσποινής. Τι είναι αυτό πίσω σου? Είναι ένα όμορφο λουλούδι. Είναι δικό σου. Άσε με να σου φιλήσω το χέρι. Είσαι όμορφη, τι μάτια που έχεις. Ντρέπομαι. Μπορώ να κάνω τα πάντα για σένα. Έχεις μια τόσο εκπληκτική ομορφιά. Λοιπόν, θύμισε. Ήρθε η ώρα να φύγω. Καλησπέρα, κυρίες. Μαζί σας είναι ένας γοητευτικός κύριος, Σούζη. Γεια σου! Κοίτα τι έφερα. Ένα ολόκληρο καπέλο με γλυκά, τέλεια! Λατρεύω τα ζελεδάκια. Θα τα φάω. Είναι τόσο νόστιμα. Σούζη, είσαι ιδιοφυΐα. Θα πάρω Skittles και ένα χέρι μανεκέν και θα βάλω τα γλυκά μέσα. Μπράβο! Τώρα ο επίδεσμος. Θα βάλω το χέρι μου στο μανίκι και θα βάλω αυτό. Τέλειο σχέδιο! Λοιπόν, εμπρός! Πάμε! Γεια σας, έχω σπάσει το χέρι μου. Τι φρίκι. Αν και είναι σίγουρα σπασμένο. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Φυσικά προχωρήστε, βλέπω ότι πονάτε πολύ. Σούζη, έσπασες το χέρι σου, καημένη. Όχι, κοίτα. Γιατί έβγαλες το χέρι σου? Τι, δεν είναι αληθινό? Γλυκά! Wow, τι τέλειο! Έχω ανθρώπινο χέρι πάνω μου. Νομίζω ότι την τρομάξαμε, αλλά δεν